είπατε πριν για καρκίνο, δεν ξέρω κύριε Κωνσταντίνη, να μας πείτε κι εσείς, υπάρχουν κι άλλες επιπτώσεις που μπορούν να προκαλέσουν αυτά τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα? Ακούμε για κόπωση, ακούμε για πάρα πολλά πράγματα. Ναι, υπάρχουν διάφορες μελέτες οι οποίες αναφέρονται στην έρευνα εάν, για παράδειγμα, τα ηλεκτρομαγνητικά κύματα αλλάσουν την διάθεση του ανθρώπου, εάν κάνουν τον άνθρωπο να νιώθει πιο κουρασμένος και ούτω καθεξής. Θα έλεγα ότι οι πιο πολλές μελέτες που έχουν γίνει από την Διεθνή Οργανισμό Ατομικής Ενέργειας, από το Διεθνή Οργανισμό Υγείας, σχετίζονται με την δημιουργία καρκίνου στο μακρότερο χρονικό διάστημα, μακροπρόθεσμα. Και πάλι όσον αφορά ηλεκτρομαγνητικά κύματα της συχνότητας που χρησιμοποιείται στα κινητά τηλέφωνα, στα radars κτλ, δεν φαίνεται να συνδυάζεται άμεσα ή να έχει αποδειχθεί η δημιουργία καρκίνου σε ομάδες που έχουν... Δεν μπορούμε όμως να μιλήσουμε σίγουρα με ένα ναι ή με ένα όχι, από ό,τι κατάλαβα. Μας λέτε φαίνεται. Ναι, κοιτάξτε να δείτε. Έχει γίνει, για παράδειγμα, μια μελέτη σε 13 ευρωπαϊκές χώρες, κυρίως σκανδιναβικές χώρες, και είχε κάπου 20 εκατομμύρια ανθρώπους οι οποίοι συμμετείχαν. Και βρήκαν, για παράδειγμα, με τα κινητά τηλέφωνα ότι σε κάθε 1 εκατομμύριο πληθυσμό βρήκαν γύρω στα 400 καρκινώματα παροτίδας, γύρω στα 1.100 καρκινώματα ακουστικό νεύρωμα. Αλλά αυτοί είναι και οι αριθμοί που, που βρίσκουμε άμα πάμε σε ένα control study group, σε άλλο 1 εκατομμύριο ανθρώπων, οι οποίοι δεν χρησιμοποιούν τις συσκευές αυτές, και περίπου το ίδιο βρίσκουμε. Εάν υπάρχει μια διαφορά 2 ή 3 ή 5 περιστατικά, δεν είναι στατιστικά, δεν είναι σημαντικό. Μάλιστα. Κύριε Γεωργίου, μιλάμε για τα κινητά τηλέφωνα τόση ώρα. Να πούμε και για τις υπόλοιπες οικιακές συσκευές που έχουμε στο σπίτι μας και ίσως να είναι βλαβερές. Όπως για παράδειγμα, πολλές φορές επιλέγουμε να ζεσταίνουμε το φαγητό μας επί καθημερινής βάσεως στους φούρνους μικροκυμάτων και όλα αυτά. Υπάρχουν επιπτώσεις μακροπρόθεσμα, μπορεί να παρουσιαστούν και όχι μόνο με τους φούρνους μικροκυμάτων, αλλά και τα πλυντήρια, το πιάτο που χρησιμοποιούμε και των ρούχων και όλα αυτά. Ναι, συνειδητοποίησα για πρώτη φορά το 1950 περίπου πόσο βλαβερή είναι η φούρνη μικροκυμάτων, όταν μια νοσοκόμα σε ένα νοσοκομείο πήρε το αίμα που είχε να δώσουν σε κάποιον παιδί και το έβαλαν μέσα στον φούρνο μικροκυμάτων, απλώς να το ζεσταίνει λίγο, το δώσαν στο παιδί και πέθανε το παιδί. Οπότε από εκεί ξεκινήσαν αρκετές ερευνές. Η Ρωσία έκανε πάρα πολλές ερευνές και μάλιστα το 50 απαγόρευσε την εισαγωγή φούρνων μικροκυμάτων στη χώρα, γιατί ήβραν τόσες πολλές. Βασικά αλλοιώνει τις πρωτεΐνες του φαγητού. Και δεν είναι κάτι το υγιεινό να ψήνεται, ας πούμε, έναν κοτόπουλο σε μισή ώρα τη στιγμή που θέλει 2 και 3 ώρες. Γιατί, δηλαδή αυτό το πολύ γρήγορο και απότομο να μας ανησυχεί είναι, είναι ο τρόπος που χρησιμοποιούνται τα μικροκύματα για να ζεσταίνουν το φαγητό. Τώρα, όσον αφορά την ερώτησή σας, αν υπάρχουν και άλλες επιπτώσεις στην υγεία εκτός από τους καρκίνους, ναι, υπάρχει μια έρευνα εδώ που έχει δείξει σε 10 λεπτά χρήση κινητής τηλεφωνίας για 2 συνεχόμενες μέρες μόνον, βρήκαν ότι σε αιματικές αναλύσεις ορμονών, βρήκαν ότι υπήρχαν αλλαγές σε ορμόνες. Μιλούμε αιματικές. Αυτή η έρευνα έγινε στην Αυστραλία. Επίσης, έδειξαν ότι μπορεί να προκαλέσει και μελαγχολία, πονοκεφάλους, αϊπνίες, μέχρι και αποβολές. Κύριε Γεωργίου, το ίδιο ισχύει και με τα ασύρματα τηλέφωνα. Τα ασύρματα. Τα ασύρματα τηλέφωνα είναι το ίδιο πράγμα όπως τα κινητά. Ναι, εκεί πάλι έχουμε ηλεκτρομαγνητικά πεδία, τα οποία κινούνται μέσα στο δωμάτιο από τα Wi-Fi, από αυτά τα ασύρματα και βεβαίως μέσα σε αεροδρόμια κτλ. Δηλαδή, αν μπορούσαμε να κοιτάξουμε έξω και να δούμε τα ηλεκτρομαγνητικά πεδία, να τα δούμε οπτικά, θα ήταν όπως την ομίχλη. Υπάρχει μια σούπα
από ηλεκτρομαγνητικά παιδιά. Φαντάζομαι και είναι και χειρότερα όταν είμαστε σε ένα πιο κλειστό χώρο, όπως μες στο σπίτι μας. Ναι. Όταν είμαστε σε εξωτερικό χώρο είναι διαφορετικό. Ναι, με τα κινητά τηλέφωνα, ουσιαστικά έτσι για θέματα πρόληψης, όταν χρησιμοποιούμε το κινητό τηλέφωνο, πρέπει να έχουμε το κεφάλι μας και το αυτή που το χρησιμοποιούμε προς το παράθυρο, όχι προς το στην άλλη μεριά του εγκεφάλου, mm-hmm. για να μην διεισδύσει το ηλεκτρομαγνητικό το μικροκύμα από το σταθμό της βάσης στο κινητό. Πάντως υπάρχουν λύσεις, έτσι δεν είναι, κύριε Γεωργίου? Ο καθένας μας πρέπει να πάρει κάποια μέτρα. Θέλει προστασία. Φαντάζομαι θα τα πούμε στο τέλος. Θα τα πούμε και στη συνέχεια, βέβαια. Να ακούσουμε την άποψη του κύριου Γεωργίου. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Γεια σας. Ναι. Ήθελα να ρωτήσω τους καλεσμένους κατά πόσο τα ηλεκτροφόρα καλώδια στους πυλώνες που μεταφέρουν 11.000 βολτ σε πόση απόσταση θεωρούνται επικίνδυνα, μέχρι ποια απόσταση μπορούν να αντιδράσουν. Διότι κατοικούμε σε μια περιοχή όπου υπάρχουν πολλοί πυλώνες και ηλεκτροφόρα καλώδια, μας καθησυχάζουν πάντα οι αρμόδιοι της αρχής ηλεκτρισμού ότι δεν υπάρχει κανένα κίνδυνο κλπ. Θέλαμε να ξέρουμε, ακούσουμε και την γνώμη των καλεσμένων σας. Μάλιστα. Να ακούσουμε και τον κύριο Μιχάλη. Καλησπέρα σας. Γεια σας. Θέλω να αναφέρω μια σχετικά βουλιά από πυλώνες που δεν σας ακούμε πολύ καλά. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα? Υπάρχει πρόβλημα. Λοιπόν, να συνεχίσουμε και να δώσουμε και μια απάντηση στον κύριο Γεωργίου, κύριε Κωνσταντίνη. Και άνοιξε ένα μεγάλο θέμα. Γιατί οι πυλώνες έτσι έχουν γεννήσει πολλές διαμαρτυρίες. Όσον αφορά τα ηλεκτροφόρα κύματα, τα σύρματα, δημιουργούν ηλεκτρομαγνητικά κύματα, είναι χαμηλής συχνότητας. Και πάλι η άποψη που υποστηρίζεται από μελέτες που έχουν γίνει από τον Διεθνή Οργανισμό Υγείας είναι ότι δεν έχουν παρατηρηθεί φαινόμενα που βλάπτουν την υγεία των ανθρώπων εφόσον είμαστε στη γειτονία. Επειδή όμως πολλοί έχουν τον φόβο αυτόν ότι μπορεί να δημιουργούν κύματα, προβλήματα στην υγεία, έρχονται και λένε εντάξει, επειδή μπορεί στο μέλλον να βρεθούν κάποια, να βρεθεί κάποια συσχέτιση, εισηγούμαστε κάθε 10.000 βολτς να απομακρύνουμε το υπνοδωμάτιο μας 10 μέτρα, ένα μέτρο. Ένα μέτρο για κάθε 10.000 βολτς. Άρα αν περνάει ηλεκτροφόρο σύρμα πάνω από την αυλή του σχολείου, να μην βάλουμε την τάφρο που παίζουν τα παιδιά από κάτω για κάθε 100.000 βολτς και ένα μέτρο παρακάτω. Οι πυλώνες τι ίσχυε έχουν, πόσα βολτ? Εξαρτάται από τους πυλώνες, αλλά όταν είναι μεταφορά ηλεκτρικής ενέργειας και έχουμε 100.000 βολτς, τότε οι πυλώνες θα είναι στα 100.000 βολτς. Μάλιστα, κύριε.